Γεια σας φιλαράκια, τι κάνετε? Είπα να βγω μια νυχτερινή βόλτα. Έχει κρύο. Τώρα θερμοκρασία δεν ξέρω να σας πω ακριβώς, γιατί δεν έχει θερμόμετρο το εργαλείο. Πάμε μία έτσι. Θα περάσει λίγο η ώρα. Με το τρασάλ σήμερα έκανα κάποια ψιλοσημαζεματάκια. Κόλλησα κάτι πλαστικάκια, κάτι τέτοια που ήθελε, καθάρισμα φίλτρο, λαδάκια, και είδα και τι ελλείψεις θέλει, δηλαδή θέλει να φτιάξω λίγο τα φρένα του. Ψιλοσημαζέματα, σιγά σιγά. Το εργαλείο αρπάζει με τη μία. Να θυμηθούμε τα παλιά λίγο. Το λέει η γιαγιούλα μου, το λέει. Μια χαρά. Εντάξει, δεν είναι κυνηγημένο το μηχανάκι. Το είχε μεγάλος άνθρωπος. Μια χαρά είναι. Τα ταξιδάκια μας να κάνουμε, να περνάμε ωραία. Δεν το έχω εγώ για άλλη χρήση το μηχανάκι. Να πηγαίνω ένα ταξιδάκι και να είμαι άνετα. Εντάξει, με το σκούτερ τώρα πήγαινα, αλλά είχα το άγχος. Έκανα και τις τάσεις μου, έκανα και αυτά, αλλά δεν είναι το ίδιο τώρα, καμία σχέση, τι συγκρίνουμε. Πας άνετα ρε. Η σέλα του πάρα πολύ, παρόλο που είναι παλιά ρε παιδιά, είναι πολύ άνετη. Δεν προβληματίζομαι καθόλου. Σύγκριση που καβάλισα του φίλου του Νόντα το μηχανάκι, καμία σχέση. Έτσι. Όμορφη, ωραία θέση οδήγησης, δεν σε κουράζει καθόλου. Είναι η Honda, είναι τέλος. Άνετα, δηλαδή, τι να πω τώρα. 20 χρονών μηχανάκι και πραγματικά είναι υπέροχο. Και ανεβαίνει σε κάτι καινούργια και είναι εντάξει, και ένα σωρό λεφτά, έτσι, γιατί δεν τα χαρίζουν. Β κινητήρας, δύναμη. Τρασάλ, εγγύηση.
Έχει παγωνιά. Πού πάει τόσος κόσμος ρε παιδιά? Κοίτα εδώ, χαμός γίνεται, έτσι. Πανικός. Έχει κίνηση. Ανοίγει για πλάκα ρε το εργαλείο. Όπως και δίποτε θέλω ένα μπροστά κάλυμα, παιδιά, δεν γίνεται, παγώνεις. Δεν υπάρχει αυτό. Κρυστάλλ. Κάντε εγγραφή, like και τα γνωστά τώρα. Και σιγά σιγά το ετοιμάζω την γριούλα, την ετοιμάζω για να κάνουμε τις βόλτες μας, τα ταξίδια μας, να περνάμε ωραίες στιγμές μαζί. Τα λέμε, φιλάκια.